βρίσκονται στο e-learning της θεωρίας του Sports Massage. Στην πρώτη ενότητα θα δούμε τα βασικά σημεία διδασκαλίας, δηλαδή τις βασικές αρχές του Sports Massage όπως θα τις εφαρμόσουμε μετά στην πρακτική. Θα μάθουμε για τη λειτουργία των αγωνιστών και ανταγωνιστών μειών, έτσι όπως αυτή είναι η βασική φιλοσοφία για την εφαρμογή της αθλητικής μάλαξης. Θα δούμε την φυσιολογία και την παθολογία του μειός, αλλά και τις λαβές και την εφαρμογή τους σε 3 θέσεις μειός. Όπως θα ονομάσουμε, θα είναι η θέση χαλάρωσης, η θέση επιμήκυνσης και η θέση διάτασης. Θα μάθουμε να αξιολογούμε τους μυς, έτσι ώστε με βάση τα είδη του πόνου που παρουσιάζουν, τράβηγμα ή καρφί όπως θα τα ονομάσουμε στη συνέχεια, να μπορέσουμε να εφαρμόσουμε τις σωστές κινήσεις για να δώσουμε το επιθυμητό θεραπευτικό αποτέλεσμα. Και τέλος, θα μάθουμε πώς να διαχωρίζουμε το Sports Massage στα 3 είδη του: την προαγωνιστική μάλαξη, τη μεταγωνιστική μάλαξη και την προληπτική μάλαξη, καθώς και πώς αυτό σε επίπεδο marketing μπορεί να επικοινωνηθεί ως υπηρεσία στους πελάτες μας. Σε ό,τι αφορά τα είδη του Sports Massage, το Sports Massage χωρίζεται σε προληπτικό, που είναι και το βασικό πρωτόκολλο το οποίο θα μάθουμε, μεταγωνιστικό για την αποθεραπεία και προαγωνιστικό για την προετοιμασία πριν την αθλητική δραστηριότητα. Επίσης, ξεχωριστή κατηγορία αποτελεί το θεραπευτικό Sports Massage, το οποίο θα δούμε ξεχωριστά. Ο τρόπος με τον οποίο εφαρμόζουμε τις κινήσεις του Sports Massage είναι πολύ συγκεκριμένος. Έχει μια πολύ συγκεκριμένη τεχνική, η οποία περιλαμβάνει κατά βάση 2 συνδυασμένες κινήσεις. Μία πίεση κατακόρυφη, ακριβώς πάνω στη μυϊκή ίνα, και στη συνέχεια μία έκταση, μία κίνηση προς τα εμπρός, έτσι ώστε να δώσουμε μία μικρή διάταση στο συγκεκριμένο τμήμα του μυός. Αυτό συνεχίζεται σε όλο το μήκος του μυός, σταδιακά, ρυθμικά. Καθώς λοιπόν κάνουμε την εφαρμογή με τις κινήσεις 1 και 2, δηλαδή κατακόρυφη πίεση και έκταση, στη συνέχεια εφαρμόζουμε και τη διάταση, έτσι ώστε να ολοκληρώσουμε την απομάκρυνση των μυϊκών ινών μεταξύ τους και την πλήρη επιμήκυνση του μυός. Ας δούμε τώρα τον διαχωρισμό στα είδη του πόνου που μπορούμε να συναντήσουμε κατά την εφαρμογή ενός θεραπευτικού Sports Massage κατά τη διάρκεια της αξιολόγησης των μυών. Ο πόνος τράβηγμα και ο πόνος καρφί είναι τα 2 ονόματα που μπορούμε να δώσουμε, έτσι ώστε να διαχωρίσουμε τα διαφορετικά είδη πόνου που θα συναντήσουμε. Ας δούμε λοιπόν τώρα την ανατομία του κάτω άκρου από την οπίσθια πλευρά, στην πρινή θέση όπου θα γίνει η εφαρμογή των χειρισμών του Sports Massage. Ξεκινώντας από πάνω, θα δούμε το μεγάλο γλουτιαίο, ο οποίος έχει τις 2 προσφύσεις του, έκφυση και κατάφυση, από τη λεγάνη προς το ισχύο. Ενώ η δράση του είναι η έκταση του ισχύου, η έξωστροφή και η οπίσθια κλίση της λεκάνης. Στη συνέχεια θα δούμε τους ισχυοπνημιαίους, ημιτενοντόδη, ημιημενόδη και δικέφαλο μυριαίο, οι οποίοι έχουν προσφύσεις επίσης από τη λεκάνη προς την κνήμη, με δράση την έκταση του ισχύου, την κάμψη του γόνατος και την οπίσθια κλίση της λεκάνης. Θα ξεκινήσουμε το πρωτόκολλο του κάτω άκρου, χρησιμοποιώντας το χειρισμό των θροπιών για να μπορέσουμε να απλώσουμε το λάδι μας, να ξεκινήσουμε την κινητοποίηση του αίματος από την περιφέρεια προς το κέντρο, κερδίζοντας την πρώτη χαλάρωση και ελαστικότητα των μυών και εξασφαλίζοντας και την πρώτη απτική μας αξιολόγηση της περιοχής. Και τώρα μπορούμε να περάσουμε σταδιακά στους χειρισμούς με την πίεση έκταση σε θέση χαλάρωσης των μυών, χρησιμοποιώντας είτε τη γροθιά μας είτε τους αντίχειρές μας, πιέζοντας κατακόρυφα και εκτείνοντας μυϊκές ομάδες, κερδίζοντας επιμήκυνση και μεγαλύτερη ελαστικότητα στους μυς. Έχοντας ένα ρυθμό επαναληπτικό και σχετικά αργό. Αφού ολοκληρώσουμε όλα τα α, μπορούμε να λυγίσουμε το γόνατο και το ισχύο σε θέση κάμψης, έτσι ώστε να φέρουμε τον γλουτό αλλά και την έκφυση των οπισθίων μυριαίων σε μία θέση επιμήκυνσης, δηλαδή σε μία θέση β, και δουλεύουμε πάλι τους χειρισμούς της πίεσης έκτασης, είτε για το γλουτό είτε και για την έκφυση των οπισθίων μυριαίων. Κλείνουμε λοιπόν το πρωτόκολλο όλου του κάτω άκρου
με την διάταση γάμο, όπως αναφέρει και το πρωτόκολλό μας, για τον τετρακέφαλο, σε αυτή τη θέση κυρίως για την κατάφυση του τετρακεφάλου, και σταδιακά, αφού έχουμε κερδίσει την πρώτη μεγαλύτερη επιμήκυνση, στο τελικό μήκος, μπορούμε να περάσουμε στην επιμήκυνση της έκφυσης του τετρακεφάλου, προκαλώντας μία κίνηση υπερέκτασης του ισχύου, σταθεροποιώντας κατάλληλα με το δεξί μας χέρι τη λεκάνη, έτσι ώστε να απομονώσουμε τη διάταση του τετρακεφάλου.